Στο σημερινό επεισόδιο θα σας μιλήσω για το προφίλ των θυμάτων του κορονοϊού, ακριβώς παρουσιάζοντας τα στοιχεία που συλλέγουν έγκριτοι επιστήμονες βασιζόμενοι στα προφίλ των θυμάτων του ιού παγκοσμίως. Και αυτό το τονίζω γιατί υπάρχουν μερικοί στόκοι που άλλα ακούνε και άλλα καταλαβαίνουν. Ο πρώτος νεκρός είχε το αντιπροσωπευτικό προφίλ των ανθρώπων που έχουν χάσει τη ζωή τους από τη συγκεκριμένη ιογενή πνευμονία. Ήταν ένας άντρας ηλικίας άνω των 60 ετών με προβλήματα υγείας. Το δε 80% των νεκρών είναι μέχρι στιγμής ηλικίας άνω των 60 ετών και άνω του 75% είχαν προβλήματα υγείας, όπως ανακοίνωσε η Εθνική Επιτροπή Υγείας. Το ακούτε ηλίθιοι? Η Εθνική Επιτροπή Υγείας, βασιζόμενη στα στοιχεία των προηγούμενων απολογισμών. Ο μικρότερος σε ηλικία ασθενής είναι ένα νεογέννητο που διαπιστώθηκε ότι είχε προσβληθεί από τον ιό μόλις 30 ώρες μετά τη γέννησή του. Η μητέρα του παιδιού είχε κολλήσει τον ιό προτού γεννήσει, αλλά δεν είναι ακόμη σαφές πως ο ιός πέρασε στο παιδί. Εάν όμως προκύψει ότι η μητέρα πέρασε τον ιό στο παιδί κατά την διάρκεια της εγκυμοσύνης, τότε υπάρχει θέμα αλλαγής στον τρόπο μετάδοσης του κορονοϊού, τουλάχιστον όπως γνωρίζαμε μέχρι τώρα. Ο γυρεότερος ασθενής είναι 90 ετών. Τα περισσότερα θύματα ήταν άνω των 60 ετών. Σύμφωνα με στοιχεία που ανακοινώθηκαν από τις υγειονομικές υπηρεσίες της Κίνας, οι νεκροί ήταν ηλικίας από 36 έως 89 ετών. Τουλάχιστον 5 ήταν νεότεροι των 60 ετών. Ο νεαρότερος σε ηλικία νεκρός ήταν 36 ετών και από την Ουχάν. Εισήχθη στο νοσοκομείο στις 9 Ιανουαρίου και κατέληξε από καρδιακή ανεπάρκεια 2 εβδομάδες αργότερα, σύμφωνα με τις υγειονομικές αρχές της επαρχίας Χουμπέι. Δεν έχει διευκρινιστεί εάν είχε άλλα προβλήματα υγείας. Μεταξύ των ανθρώπων που πήραν εξιτήρια περιλαμβάνονται μικρής ηλικίας ασθενείς, ένας άντρας 35 ετών από τη Σεντζέν, μεγαλούπολη της Νότιας Κίνας, καθώς και ένα αγόρι 10 ετών από το Ουχάν. Τηλεοπτικό δίκτυο του Πεκίνου ανακοίνωσε ότι ένα κορίτσι 9 μηνών που μολύνθηκε στο Πεκίνο αναρρώνει. Σημειώνεται πως μέχρι σήμερα λίγα παιδιά έχουν αρρωστήσει από τον ιό, κάτι που είχε παρατηρηθεί και στις επιπτώσεις των παλαιότερων κορονοϊών SARS το 2003 και MERS το 2012, χωρίς να είναι σαφές γιατί αυτό συμβαίνουν. Μια πιθανή αιτία για τα λιγοστά κρούσματα είναι ότι αυτά αρρωσταίνουν πιο ελαφρά και δεν υπάρχουν πολλά στοιχεία για αυτές τις περιπτώσεις λίμωξης εξαιτίας του κορονοϊού. Μια άλλη πιθανότητα είναι ότι τα παιδιά είναι συχνότερα ασυμπτωματικά, δηλαδή έχουν μεν λίμωξη των πνευμόνων αλλά χωρίς εξωτερικά συμπτώματα. Και τώρα που μάθαμε το προφίλ των θυμάτων, θα ανακεφαλαιώσουμε για να γίνει κατανοητό ότι δεν έγινε και στο πρώτο βίντεο. Δεν κυκλοφορούμε άσκοπα, φοράμε πάντα μάσκα και γάντια, απολυμμένουμε τα πάντα και ό,τι πιάνουμε. Αν ανήκουμε στις ευπαθείς ομάδες και έχουμε προϋπάρχοντα προβλήματα υγείας, τότε η καραντίνα είναι υποχρεωτική και δεν το κουνάμε από το σπίτι μας. Το αντισηπτικό για όλες τις περιπτώσεις είναι ο καλύτερος φίλος μας. Προσέχετε για να έχετε. Τι? Μα φυσικά την υγεία σας και τη ζωή σας, γιατί από μυαλό είναι ξεκάθαρο και από το προηγούμενο βίντεο ότι πάσχει πολύς κόσμος.